Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Είναι κάποιες μέρες που έχω λείψει, αλλά λόγω κρυολογήματος δεν μπορούσα να γράψω βίντεο γιατί με έπιανε βήχας και τώρα είμαι στα όρια, να σας πω την αλήθεια, αλλά γενικώς είμαι πάρα πολύ καλύτερα. Οπότε σήμερα θα πάμε να τσεκάρουμε και να κάνουμε το range test σε περιβάλλον πόλης με το DJI Ni 2 αυτή τη φορά. Έχουμε κάνει με το RC2, θα κάνουμε με το Ni 2. Οι συνθήκες είναι αρκετά καλές, ανοιξιάτικες θα έλεγα, αλλά επειδή είναι μεσημέρι έχει λίγες ρηπές. Δεν νομίζω να μας δημιουργήσουν πρόβλημα. Πηγαίνουμε για τα 3 χιλιόμετρα για να έχουμε μια άμεση σύγκριση με το βίντεο που είχα κάνει με το RC2 χειριστήριο. Οπότε πάμε να απογειωθούμε, βάζουμε το βίντεο να γράφει. Ωραία. Δορυφόρους έχουμε. Απογειωθήκαμε, περιμένουμε μερικά δευτερόλεπτα. Ωραία. Και πάμε να κάνουμε το range test. Πάρουμε και λίγο ύψος. Θα πάω σε 60 μέτρα για να έχουμε παρόμοιες συνθήκες και με τα άλλα range test. Αν θυμάμαι καλά, εκεί ήμασταν και με τα άλλα range test. Φυσικά είμαστε μεσοί. Εδώ τώρα με το Ni 2 μπορούμε να παίξουμε και FCC, έτσι. Δωρεάν εφαρμογή δεν δουλεύει, αλλά δουλεύουν οι άλλες εφαρμογές. Ωραίο καιρό έχει. Η ταχύτητά μας είναι καλή. Δεν έχω κάνει, παιδιά, είναι η πρώτη πτήση που κάνω με το Ni 2. Όπως σας είπα, δεν μπορούσα να βγω από το σπίτι κυριολεκτικά, αλλά τώρα δόξα τω Θεώ είμαι καλύτερα και μπορούμε και τραβάμε και το βίντεο. Σε λίγο πλησιάζουμε στο χιλιόμετρο και είμαστε εδώ. Βλέπω μου κάνει το ίδιο πρόβλημα ακριβώς που είχε κάνει και με το RC2, επειδή έχει τον υποσταθμό από κάτω. Ακολουθούμε την ίδια διαδρομή ή τέλος πάντων όσο γίνεται πιο ίδια διαδρομή και σε λίγο φτάνουμε στο χιλιόμετρο. Τώρα να σας πω την αλήθεια, επειδή έχω συνηθίσει τόσο καιρό που πετάμε με το Ni 1, το οποίο και το Ni 2 είναι ακριβώς το ίδιο, μου φαίνεται πιο εύκολος ο χειρισμός, αλλά η αλήθεια είναι ότι το RC2 είναι πολύ πιο βολικό χειριστήριο. Βλέπω δύο σήματα και θα κουνηθώ λίγο γιατί έχω ένα φυτό εδώ μπροστά, μήπως αυτό κάνει πρόβλημα. Και είμαστε, παιδιά, στα 1400 μέτρα και μας έχει βγάλει interference. Ναι. Έχει και λίγο αέρα κάτω από ό,τι βλέπω. Θα ανέβω στα 70. Βλέπετε όμως ότι με ένα σήμα πηγαίνουμε μια χαρά. Είμαστε στα 1800, θα πάμε στα 2000 μέτρα σε λίγο. Και η ταχύτητά μας είναι καλή. Τσεκάρω και εγώ με την κάμερα πάνω κάτω, γιατί τώρα δεν έχει να δούμε κάτι, ότι το video feed είναι μια χαρά. Είναι στο ένα σήμα με aircraft interference απάνω και πάει. Στα 3 χιλιόμετρα θα γυρίσουμε. Για να δούμε. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, αλλά $2,300. Δεν θυμάμαι ακριβώς πως θα είχε πάει το RC2, αλλά θυμάμαι ότι δεν υπήρχε κανένα θέμα και δεν θυμάμαι αν είχαμε πάει στη μία μπάρα σήματος ή αν ήμασταν πάντα πάνω από τη μία μπάρα. Θα πρέπει να το δω. 2,5 χιλιόμετρα. Προς το παρόν όμως βλέπω ότι όλα πηγαίνουν καλά, παρόλο τη μία μονάδα σήματος. 2.600, 2.700 σε λίγο. Κουνάω την κάμερα να δω ότι έχουμε ακόμα video feed.
2 σήματα τώρα, είμαστε στα 2.800 μέτρα. Νομίζω ότι θα πάει στα 3.000 χωρίς κανένα πρόβλημα. Ναι. Και φτάσαμε στα 3.000 μέτρα με το νι 2, με 2 μονάδες εδώ, ενώ τόση ώρα είχαμε μία μονάδα. Γυρνάω πίσω για να δείτε ότι είμαστε αρκετά μέσα και βλέπετε εκεί το HM. Εγώ ξεκινάμε το δρόμο της επιστροφής. Από ταχύτητες θα πάμε καλά. Δεν έχω σετάρει εδώ τον αυτόματο, οπότε είμαι αναγκασμένος να πατάω το γκάζι προς τα μπροστά, αλλά δεν πειράζει, για τη δοκιμή μας μια χαρά είναι. Εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν βλέπω ότι υπάρχει πρόβλημα. Τώρα το θέμα είναι καλύτερο από το RC2, τον i2? Δεν νομίζω. Είναι τα ίδια? Ίσως να είναι ένα τσακ καλύτερο το RC2 λόγω των εξωτερικών κεραίων. Ερχόμαστε πίσω. Μας βγάζει κάποια warning για αέρα. Και τώρα έχει καρφωθεί το strong wind warning, το οποίο βγήκε τώρα. Γενικώς είμαστε καλά και συνθήκες δεν είναι ιδανικές. Εδώ παρατηρώ ότι μόλις μπαίνουμε στον ιστό της πόλης, υπάρχουν και τα προβλήματα. Χάσαμε μία μονάδα, αλλά αυτό δεν απαγορεύει το γεγονός ότι έχουμε πολύ καλό feed. Και αυτό έχει να κάνει με το OcuSync 4, έτσι. Τα έχουμε πει και με το RC2. Εδώ θα κατέβω στα 60 μέτρα. 10 μέτρα είναι διαφορά στον αέρα και βοηθάει. Νομίζω ότι δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές. Ίσως περισσότερα θα έλεγα ποιο χειριστήριο τον βολεύει τον καθένα και παρά να διαλέξει λόγω απόδοσης. Φυσικά είμαστε σε ΣΥ, το επαναλαμβάνω άλλη μια φορά. Και σιγά σιγά είμαστε πλέον στα 1000 μέτρα, 1100 και ερχόμαστε για την προσγείωσή μας. Να μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι, έρχονται πολλές δοκιμές, θα δείξουμε και καινούρια drone και πιστεύω ότι θα έχουμε ενδιαφέροντα θέματα. Εδώ σταμάτησα λίγο να δω ότι όλα είναι εντάξει και είναι μια χαρά. Απλά θέλω να ανοιχτώ λίγο για να έρθω για την προσγείωση. Είμαι με την μικρή μπαταρία, με την κανονική τέλος πάντων μπαταρία. Βγαίνω στα 40 μέτρα, έρχομαι σιγά σιγά για την προσγείωση. Νομίζω ότι η δοκιμή τα έδειξε όλα. Και με σχετική σύγκριση που μπορείτε να κάνετε από τα δύο βίντεο, μπορείτε να βγάλετε και τα δικά σας συμπεράσματα. Αλλά εγώ εν πρώτης, έτσι όπως το βλέπω, δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά. Ούτε προς το κακό, ούτε προς το καλό. Πλησιάζουμε στη
Στην προσγείωση θα βάλω και τα γυαλιά μου. Θα κόψω και λίγο γκάζι εδώ. Να βάλω λίγο και τα γυαλιά για να το δώσω στον αέρα. Και το βλέπω στον αέρα. Έρχομαι από ψηλά. Νομίζω ότι πρέπει να το βλέπετε και εσείς στην GoPro. Και ερχόμαστε για την προσγείωσή μας. Εδώ μπήκανε μπρος οι αισθητήρες και προσγειωνόμαστε. Πολύ ωραία. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο στο κανάλι. Κάναμε και το δοκιμαστικό με το Ni 2. Μπορείτε, θα βάλω σε link από κάτω να δείτε και με το RC2 πως τα πήγε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά εδώ στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, ερωτήσεις και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!